Τα φυτά ντομάτας προσβάλλονται συχνά από μύκητες. Ευτυχώς, μπορούμε να τους αντιμετωπίσουμε χωρίς επιβλαβή χημικά και να αποφύγουμε τα τοξικά φυτοφάρμακα. Πώς? Θα το δείτε σε αυτό το βίντεο. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Δείτε τι θα χρειαστείτε. 4 λίτρα νερό, 1 κουταλιά της σούπας μαγειρική σόδα, 2,5 κουταλιές της σούπας φυτικό λάδι, π.χ. ηλιέλαιο ή ελαιόλαδο, μισό κουταλάκι του γλυκού σαπούνι καστήλης ή ήπιο βιολογικό σαπούνι χωρίς άρωμα και χημικά και ένα μπουκάλι με ψεκαστήρα. Οδηγίες. 1. Ρίξτε το νερό σε ένα μεγάλο δοχείο ή απευθείας στο μπουκάλι ψεκασμού. 2. Προσθέστε τη μαγειρική σόδα και το φυτικό λάδι. 3. Ρίξτε και το σαπούνι καστήλης. 4. Ανακοινήξτε καλά μέχρι να ομογενοποιηθεί. 5. Ψεκάστε απαλά τα φύλλα και το στέλεχος των φυτών, κυρίως στην κάτω πλευρά των φύλλων όπου αναπτύσσονται πιο εύκολα οι μύκητες. Πότε και πώς να το χρησιμοποιείτε. Ιδανικά νωρίς το πρωί ή αργά το απόγευμα. Ποτέ μεσημέρι, γιατί ο ήλιος με τη μαγειρική σόδα προκαλούν εγκάβματα στα φύλλα. Χρησιμοποιήστε το 1 φορά την εβδομάδα ή μετά από βροχή. Αν υπάρχουν ήδη μύκητες, επαναλαμβάνετε κάθε 3 μέρες μέχρι να δείτε βελτίωση. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω. Στο κανάλι μας θα βρείτε πολλά ακόμα βίντεο σχετικά με τις ντομάτες. Πάρτε μια μικρή γεύση. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται στην περιγραφή.